Γεια σας. Έχουμε πλέξει όλα τα κομμάτια για να φτιάξουμε τον κόκορά μας και ήρθε η ώρα για να το ράψουμε. Πρώτα απ' όλα θα καρφιτσώσουμε, θα βάλουμε με καρφίτσες όλα τα κομμάτια για να βρούμε τη σωστή θέση, ξεκινώντας από τα πόδια του, τα οποία θα τα βάλουμε. Εδώ φαίνεται ο μαγικός κύκλος από το ξεκίνημα. Βάζουμε τα πόδια όσο πιο κοντά μπορούμε το ένα με το άλλο. Θα ράψουμε πρώτα το ένα και μετά το άλλο. Τα φτερά τα βάζουμε εδώ σε κάποια θέση. Να φαίνονται και από μπροστά, να φαίνονται ωραία και από το πλάι. Την ουρά θα τη βάλουμε εκεί που είχε σχηματιστεί η ουρά με το πλέξιμο. Το λυρί του, το ράμφος το έχω 6 σειρές εδώ από το λαιμό. Εδώ είναι η έκτη, δηλαδή μεταξύ 4 και 7. Το λυρί, το λοφείο και ξεκινάμε το ράψιμο. Εδώ, αν θυμάστε, είχαμε βάλει ένα πλαστικό μέσα στο πόδι, ένα καλαμάκι. Χρειάζεται όμως να βάλουμε και γέμιση, την οποία φροντίζουμε να τη βάλουμε γύρω-γύρω από το καλαμάκι. Αφού ράψουμε το μισό πόδι, βάζουμε γέμιση μέσα εδώ στο πόδι του κόκορα και πιέζουμε για να βάλουμε αρκετή γέμιση. Το έχω γεμίσει αρκετά καλά. Κάθε 2-3 στυλιές που ράβουμε θα προσθέτουμε και λίγη γέμιση. Βάζουμε εδώ τη βελόνα. Αν δεν μπορούμε να το βγάλουμε κατευθείαν εδώ, περνάμε πρώτα από εδώ και μετά εδώ. Θα βάλουμε λίγη γέμιση εδώ στο σημείο που έχουμε ράψει. Και παράλληλα φροντίζουμε το καλαμάκι να μείνει ανάμεσα στη γέμιση, δηλαδή γύρω-γύρω του θα έχει γέμιση. Τώρα στο επόμενο στάδιο θα βάλω εδώ τη γέμιση, ώστε να μείνει στο κέντρο.
Ελέγχουμε, προσέχουμε όταν γεμίζουμε και ράβουμε, το καλαμάκι να είναι κάθετο. Αυτό βλέπετε είναι λίγο λοξό. Πρέπει με τη γέμιση να το φέρουμε ίσιο. Τα δύο πόδια να είναι σχεδόν παράλληλα. Τελειώσαμε με το ράψιμο του ποδιού, θα ασφαλίσουμε καλά το νήμα. Όταν ράβουμε το πόδι, κάθε 2-3 στυλιές τεντώνουμε πολύ καλά το νήμα μας. Το δυσκολότερο σημείο που ήταν τα πόδια έχει τελειώσει, τα έχουμε ράψει. Τα φτερά, είπαμε ότι από πάνω, στην πάνω πλευρά είναι τα μεγάλα φτερά και από κάτω τα μικρότερα. Τα ράβουμε με κρυφή βελονιά. Θα το σταθεροποιήσουμε πρώτα στο σημείο που το θέλουμε, περνώντας τη βελόνα ανάμεσα, εδώ είναι διπλό. Κάνουμε 2-3 βελονιές, πιάνοντάς το στο σώμα και πηγαίνοντας πάνω κάτω. Και εδώ πλέον θα πιάνουμε πάλι με κρυφές βελονιές, εδώ μόνο στο μπροστινό σημείο. Βγάζουμε το νήμα για να το σταθεροποιήσουμε εδώ σε ένα κενό, χωρίς να έχουμε πιάσει καθόλου από το πλεκτό μας, να είναι ελεύθερο το νήμα. Κάνουμε κόμπο, περνάμε 3-4 φορές τη βελόνα και περνώντας το ανάμεσα σκαλώνει αυτός ο κόμπος στο κομφορέλ και δεν φεύγει το νήμα.
Τέλος και τα φτερά. Πάμε στην ουρά του. Εδώ έχω πλέξει 8 φτερά, ξεκινώντας από πάνω. Τα πιάνω εδώ, έτσι, και στο ίδιο σημείο πιάνω και τη δεύτερη σειρά. Το μεσαίο είναι στην ίδια σειρά, πιασμένο όπου έπιασα και το πρώτο. Αυτά τα δύο τα έχω πιάσει λίγο λοξά και ανάμεσά τους βάζω τα δύο τελευταία. Θα δούμε μαζί πώς τα ράβουμε. Όταν ράβω τα φτερά τα έχω προς τα πάνω βλέποντας την καλή τους πλευρά, γιατί γυρνώντας θα κάθεται καλύτερα. Ξαναπερνάω στο ίδιο σημείο άλλη μία φορά. Ένας κόμπος. Περνάω το νήμα και περνώντας αυτό θα κάνω κόμπο, ώστε το ένα από τα δύο να έχει σταθεροποιηθεί. Τον κόμπο αυτόν δεν τον κάνουμε στη βάση του νήματος, τον κάνουμε λίγο παραπάνω, δεν τον κάνουμε εδώ κάτω, τον κάνουμε λίγο παραπάνω, ώστε περνώντας μέσα να κρυφτεί. Αν τον κάνουμε εδώ πέρα, θα μας μείνει εδώ ο κόμπος. Και βάζουμε τη βελόνα μας βαθιά. Οπότε δεν φαίνεται. Έτοιμη και η ουρά του κόκορα. Ας δούμε πώς θα ράψουμε. Ράμφος, λιρί. Πριν ράψουμε το ράμφος, έχουμε βεβαιωθεί ότι βάλαμε λίγη γέμιση, ελάχιστη, δεν χρειάζεται πολύ. Και ξεκινάμε. Όπως ράψαμε το πόδι, με την ίδια τεχνική, με τον ίδιο τρόπο, θα ράψουμε το ράμφος. Πιάνουμε και τις δύο θηλιές που έχουν μείνει πάνω και ταυτόχρονα στο κεφάλι.
το λιρί μπορούμε να το βάλουμε από την ανάποδη ή από την καλή. Από την καλή βλέπετε ότι γυρίζει προς τα πάνω. Βάζοντάς το από την ανάποδη, κάθεται λίγο καλύτερα. Όπως ράψαμε τα φτερά της ουράς, θα πιάσουμε πάλι και αυτό. Και το τοποθετούμε ακριβώς κάτω από το ράμφος. Θα δέσουμε τα δύο νήματα και θα τα κρύψουμε. Το λιρί το τοποθετούμε στην κορυφή, στο κεφάλι. Έχουμε 2-4 σειρές πιο πάνω από το ράμφος και ράβουμε. Εδώ είναι το κέντρο που είχαμε κλείσει, το πλεκτό μας. Φροντίζουμε ώστε να είναι ακριβώς στη θέση του, να μην μας βγει λοξό. Αφού έκανα 2-3 βελονιές με το ένα νήμα, θα κάνω το ίδιο και με το άλλο. Και θα σταθεροποιήσουμε, θα κρύψουμε και αυτό το νήμα. Έχουμε ράψει τον κόκορα, θα τον στρώσουμε λίγο γιατί με το ράψιμο τον τραβολογούσαμε. Είναι έτοιμος, θα του κεντήσουμε και 2 ματάκια.
Έτοιμος ο κόκορας. Τον έχουμε ράψει. Μπορούμε να τον κάνουμε σε όποιο χρώμα θέλουμε, πολύχρωμο, μονόχρωμο. Ελπίζω να σας βοήθησα. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Γεια σας.